Καλησπέρα, είμαι ο Αναστάσιος Γρηγοράκης και είναι η παρουσίαση της πτυχιακής μου εργασίας που έχει να κάνει με την καλή πρακτική ηχογράφησης λαϊκών και παραδοσιακών οργάνων. Ο στόχος της εργασίας είναι να ηχογραφηθούν διαφορετικά παραδοσιακά σχήματα από το χώρο της λαϊκής και παραδοσιακής μουσικής. Και για να προλάβω μια ερώτηση, επειδή όταν στην αρχή έλεγα το θέμα της εργασίας και στις συναδέλφους και στους καθηγητές, μου έλεγαν: OK, δηλαδή θα βάλεις διαφορετικά μικρόφωνα και θα συγκρίνεις. Αυτό θα είχε κάποιο ενδιαφέρον, αλλά ωστόσο είναι κάτι το οποίο έχει γίνει ήδη, δηλαδή λίγο πολύ συγκρίσεις μεταξύ των μικροφώνων, ας πούμε μεταξύ των πυκνοτικών και των δυναμικών. Είναι κάτι περισσότερο που χρησιμοποίησα στον τομέα της έρευνας και αυτό κάπου ήθελα να δείξω να χρησιμοποιήσω την έρευνα που έκανα σε συνδυασμό με τα δεδομένα που ήταν ο χώρος εξοπλισμός που μου ήταν διαθέσιμος και τα μουσικά σχήματα που συνεργάστηκα, ώστε να φτιάξω το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα και χρησιμοποιώντας ως reference σύγχρονες μουσικές παραγωγές από σχήματα όπως η Γκιντίκη, η Μπάντα Ετόπικα και η Κομπανία τον τελευταίο χρόνο. Μίλησα πριν για την έρευνα. Θέλω να πω ότι στο κομμάτι της έρευνας έγιναν συνεντεύξεις με έμπειρους σχολήπτες που έχουν ασχοληθεί με το συγκεκριμένο της μουσικής και συγκεκριμένα από τους κύριους Δημήτρη Δημητριάδη, Θοδωρή Παπα-Νικολάου και Γιάννη Παξεβάνη. Ουσιαστικά αυτοί ήταν που μου έδωσαν και τις κατευθύνσεις στο που να επικεντρωθώ περισσότερο και μετά στο κομμάτι της βιβλιογραφίας. Το πρώτο και το βασικότερο από όλα σημαντικό κομμάτι είναι ότι σχεδόν πάντα οι ηχογραφήσεις παραδοσιακών οργάνων γίνονται live. Και αυτό είναι κάτι λογικό αν σκεφτούμε και το πώς δημιουργήθηκε αυτή η μουσική και σε ποιους χώρους παίζεται αυτή η μουσική. Δηλαδή, δεν δημιουργήθηκε κάποιο παραδοσιακό τραγούδι με κάποιον μουσικό να πηγαίνει στο στούντιο και να κάνει overdubs από πάνω. Και η ίδια η μουσική αισθάνονται περισσότερο άντα να παίζονται live, είναι το φυσικό. Δηλαδή, την παραδοσιακή μουσική να ακούμε σε ένα γλέντι και σε ένα πανηγύρι περισσότερο. Με γνώμονα αυτό, πρέπει να προσέξουμε κάποια πράγματα εφόσον θα χρησιμοποιηθούν μικρόφωνα για να ηχογραφήσουμε πολλές πηγές ταυτόχρονα στον ίδιο χώρο. Δηλαδή, πρέπει να αποφύγουμε προβλήματα όπως το comb-filtering, για παράδειγμα, αν τα μικρόφωνα και οι πηγές είναι πολύ κοντά μεταξύ τους, να μην έχουμε προβλήματα φάσης. Να φροντίσουμε η τοποθέτηση των μουσικών και των μικροφώνων στο χώρο να είναι τέτοια ώστε να έχουμε το μικρότερο δυνατό leak που γίνεται από την κάθε πηγή και την άλλη. Ένα ακόμα πολύ σημαντικό κομμάτι είναι το φυσικό monitoring. Και όταν εννοώ φυσικό, ότι αυτό που θέλουμε όταν παίζουν μουσική είναι να ακούνε όσο το πιο δυνατόν κοντά γίνεται στο φυσικό ήχο. Δηλαδή, αν μπορούν να μην φοράνε καθόλου ακουστικά και να είναι στον ίδιο χώρο να ακούνε μόνο φυσικά τα όργανά τους, είναι κάτι πολύ καλό, αυτό που το θέλουμε. Εάν δεν γίνεται και παράδειγμα χρειαστεί ένα ακουστικό όργανο το οποίο δεν γίνεται, είναι πολύ μικρός ο χώρος, πρέπει να ηχογραφεί σε ένα άλλο booth και χρειάζεται να φορέσουν ακουστικά, τότε είναι σημαντικό η ένταση στα ακουστικά που ακούνε να είναι σε παρόμοιο επίπεδο. Και αυτό συμβαίνει γιατί νομίζω και το αναφέραμε και σε μια προηγούμενη συζήτηση, ότι ας υποθέσουμε ότι έχουμε δύο όργανα, έχορδα, και ο ένας ακούει πολύ χαμηλά, ο άλλος ακούει πολύ δυνατά στα ακουστικά του στην ένταση που θέλει. Οπότε αυτός που θα ακούει δυνατά, παίζοντας με μικρότερη δυναμική στο όργανό του, θα ακούει αυτός τα ακουστικά του με την ένταση που θέλει. Και ο άλλος μουσικός αντίστροφο. Όμως, σαν φυσική δυναμική, κάποιος που θα μπει στο δωμάτιο εκείνη τη στιγμή, θα ακούει ένα μπουζουξί, ας πούμε, να παίζει δυνατά τέρμα και να εκθαρρύνεται να παίζει σιγά. Και ναι, μεν, μέσα στο control μπορούμε να ακούμε στα ίδια επίπεδα dB, αλλά οι δυναμικές αυτών των δύο οργάνων μεταξύ τους θα είναι καθόλου φυσικές. Και το να είναι φυσικές, δηλαδή, στον χώρο που γίνεται η ηχογράφηση, να μπει κάποιος και να ακούει φυσικά κάτι εύχο, είναι ένα πολύ βασικό στοιχείο. Ένα ακόμα σημαντικό κομμάτι είναι ότι βεβαίως μπορεί να γίνει μια πολύ καλή δουλειά σε ένα dry χώρο ενός τυπικού live room, το οποίο έχει χρόνο αντίχησης κοντά σε 0,3 RT60, αλλά επειδή η φυσική αντίχηση βοηθάει τα ακουστικά όργανα να ακουστούν καλύτερα, αν μπορούμε να έχουμε έναν χώρο με ελεγχόμενες ανακλάσεις, δηλαδή περίπου στα επίπεδα ενός control room στο 0,6 και 0,7, είναι και αυτό επιθυμητό. Το τελευταίο σημαντικό κομμάτι είναι ότι ιδανικά θέλουμε να έχουμε ποιοτικά όργανα, και το εννοώ ποιοτικά όργανα να έχουν γίνει πρόσφατα αλλαγές χορδές, να είναι καλοσυντηρημένα, να βγάζουν καλό ήχο. Γιατί λόγω και το ότι η ηχογράφηση γίνεται ζωντανά και ότι θα υπάρχουν λήξεις από όλες τις πηγές, σημαίνει ότι
Παρόλο που αυτό που θα πω είναι ένας κανόνας γενικά όταν κάνουμε ηχογραφήσεις, ότι το 80% του ήχου, του τελικού αποτελέσματος που θέλουμε, πρέπει να το έχουμε στην ηχογράφηση. Πόσο μάλλον σε μια ζωντανή ηχογράφηση ακουστικών οργάνων, αυτό είναι ακόμη πιο σημαντικό. Οπότε πρέπει το όργανο να είναι στην καλύτερη δυνατή κατάσταση. Κάτι άλλο που θέλω να πω είναι ότι σπάνια γίνονται overdubs και άμα γίνονται overdubs, γίνεται συνήθως για να εμπλουτιστεί το κομμάτι και όχι για να χτιστεί ένα-ένα το κάθε όργανο. Για την οργάνωση του project έκανα επικοινωνία με μουσικούς που είχα συνεργαστεί στο παρελθόν και σχήματα που κάνουν live εμφανίσεις στην τοπική μουσική σκηνή. Έγινε μια συμφωνία με τα Zero Gravity Studios για να μου παρεχαρούσουν το χώρο. Και ένα δύσκολο κομμάτι το οποίο θα επανέλθω στο τέλος ήταν η έβρεση των ημερομηνιών για να γίνουν ηχογραφήσεις. Στο πρώτο session ηχογράφησης είχαμε την Ηλιάνα Περβολάκη στο τραγούδι, τον Θανάση Καραμπογιά στο λαούτο και τον Παναγιώτη Κορονίο στο βιολί. Χρησιμοποίησα πυκνοτικά μικρόφωνα Audio Technica 4021 για την ηχογράφηση των χόρδων οργάνων, όπως και στα περισσότερα έχορδα όργανα που ηχογράφησα στην εργασία μου. Ο λόγος που χρησιμοποιούμε πυκνοτικά μικρού διαφράγματος μικρόφωνα είναι ότι άμα βάλουμε πυκνοτικό μεγάλου διαφράγματος, παίρνουμε περισσότερη πληροφορία από ό,τι θα θέλαμε. Από την άλλη, άμα χρησιμοποιήσουμε δυναμικά μικρόφωνα, ναι μεν θα έχουμε μικρότερο σπίλ, αλλά θα πρέπει να τοποθετηθούν πολύ κοντά τα μικρόφωνα με αποτέλεσμα να μην έχουμε το φυσικό ήχο που είναι ζητούμενο όταν ηχογραφούμε παραδοσιακά όργανα. Όσον αφορά τους τραγουδιστές, το μικρόφωνο είναι κυρίως το τέριασμα του κάθε τραγουδιστή με τα μικρόφωνα. Δηλαδή, δοκιμάζουμε 2-3 μικρόφωνα και αυτό που κάθεται καλύτερα στη φωνή χρησιμοποιούμε. Εδώ έχουμε χρησιμοποιήσει το Audio Technica 4033. Για να ακούσουμε και το πρώτο κομμάτι. Ένα μικρό απόσπασμα. Στο δεύτερο session είχαμε τον Γιώργο Ρόδο στο καλαρίνο, τον Τίμο Χάρτη στην κιθάρα και τον Γιάννη Αναστασόπουλο στο βιολί. Εδώ στο βιολί, δεν ξέρω αν φαίνεται στην δεξιά φωτογραφία, χρησιμοποίησα τα ίδια μικρόφωνα στην κιθάρα και στο λούτα με την προηγούμενη ηχογράφηση. Απλά επειδή μου ήταν πολύ οξύς ο ήχος στο βιολί, δοκίμασα και να βάλω και ένα ribbon μικρόφωνο για να έχω μετά την επιλογή στη μίξη μήπως μου ακούγεται καλύτερα. Στο κλαρίνο χρησιμοποίησα μια τεχνική που χρησιμοποιείται πολύ συχνά, που είναι ένα πυκνοτικό μικρόφωνο μεγάλου διαφράγματος κάθετο στα κλειδιά του οργάνου και ένα δυναμικό, συγκεκριμένα σε αυτή την περίπτωση το Shure SM57 στην καμπάνα, στα οποία στη μίξη γίνεται μίξη των δύο σημάτων ουσιαστικά. Να ακούσουμε. Στο τρίτο session είχαμε μια τυχαία με τον προγραμματισμό, όπου την ημερομηνία που ήταν να βρεθούμε όλοι στο στούντιο μαζί, κάτι προέκυψε και δεν τα καταφέραμε. Σε μια άλλη περίπτωση που είχαμε δηλαδή 3-4 μουσικούς, πηγαίνοντας πίσω που λέγαμε ότι η ηχογράφηση πρέπει να γίνεται live, θα βρίσκα κάποιον άλλο τρόπο ή κάποιον άλλο μουσικό. Σε συγκεκριμένη περίπτωση, επειδή ήταν μόνο δύο μουσικοί, στην ουσία επειδή μόνο δύο είναι να αλληλεπιδρούν μεταξύ τους, δεν θα είχε τόσο τρομερή διαφορά στο τελικό αποτέλεσμα, έκρινα. Προτίμησα να το κάνω ώστε να ηχογραφήσω την κιθάρα και τη φωνή. Και μια σκέψη ήταν να κρατήσουμε μόνο αυτό. Και μετά γράψαμε και τον Πεντήρ στο στούντιο αναγκαστικά, αφού δεν γινόταν αλλιώς. Στην κιθάρα χρησιμοποιήσαμε ένα πυκνοτικό μικρόφωνο Aggregate S1000S και Audio Technica 2020 και στον Πεντήρ ένα δυναμικό Shure SM57. Ο λόγος για την τοποθέτηση που βλέπουμε στη φωτογραφία είναι ότι το Πεντήρ έχει στην ουσία τρία χτυπήματα ουσιαστικά, αλλά τα δύο πιο σημαντικά είναι το Doom και το Tech. Το Doom είναι ο πιο μπάσος ήχος που είναι πολύ κοντά, ας πούμε, στον ήχο της μπότας,
περίπου και το tech κάτι που είναι πιο κοντά στο snare. Λόγω της κατευθυντικότητας των υψηλών συχνοτήτων και αντίστροφα ότι οι χαμηλές συχνότητες διαχέονται στο χώρο, όπου και να βάλουμε το μικρόφωνο, τα χαμηλά θα τα πιάνει αρκετά καλά. Οπότε πρέπει να βρούμε ένα σημείο κοντά στα δάχτυλα που χτυπάει το tech ο παίχτης, ώστε να έχουμε σωστά το tech. Να ακούσουμε. Και αγάπη που δεν περνέται, δεν πρέπει να αγάπηεται. Θάλασσα, θάλασσα εκείνου και θέλε το το τελευταίο σχήμα που γραφήσαμε αποτελεί ένα ποντάκι που βαράω στο τραγούδι, το Δημήτρη Χρήστο στην κιθάρα και το Μίμη Αρμούτη στο μπουζούκι. Αρχικά ήταν να γραφήσουμε μόνο ένα κομμάτι, ένα ρεμπέτικο τραγούδι για να πάμε στο ρεπερτόριο του ρεμπέτικο. Δηλαδή είχαμε ακούσει ένα νησιώτικο, ένα άλλο παραδοσιακό. Οι 5 μάκες στον Περέ είναι το ρεμπέτικο τραγούδι που γραφήσαμε και επειδή μετά περισσότερα από επιθυμία των μουσικών ξεκίνησε το άλλο κομμάτι, το οποίο το κρατήσαμε γιατί μας άρεσε το αποτέλεσμα. Είναι το Χάθηκες που είναι σε πιο λαϊκό μονοπάτι του Ζαμπέτα. Στο δεύτερο κομμάτι ήταν το κομμάτι το οποίο γίνανε τα overdubs που έλεγα πριν ότι τα κάνουμε σε κάποιες περιπτώσεις για να εμπλουτίσουμε το κομμάτι εάν αυτό ταιριάζει. Δηλαδή έγινε η live ηχογράφηση όπως γίνεται κανονικά, τραγούδι, μπουζούκι και κιθάρα και ηχογράφησαν μια δεύτερη φωνή από πάνω μετά η μουσική. Γυρνώντας αυτό που είχαμε πει πριν, ότι το 80% του τελικού αποτελέσματος πρέπει να το έχουμε στο στάδιο της ηχογράφησης, ουσιαστικά η μίξη ξεκινά στο control room την ώρα που γίνεται η ηχογράφηση. Δηλαδή πρέπει αυτό που ακούμε να είναι κοντά στο τελικό αποτέλεσμα. Και αυτό που θέλουμε να κάνουμε ξεκινώντας τη μίξη είναι να μην ακούσουμε κάτι που μας έχει ξεφύγει, που δεν ακουγόταν σωστά. Και από εκεί και πέρα να κάνουμε όσο το δυνατόν λιγότερες διορθωτικές κινήσεις. Δηλαδή δεν θέλουμε να κόψουμε με το equalizer μια κιθάρα επειδή γράφηκε πιο booming από ό,τι θέλαμε. Θέλουμε να το χρησιμοποιήσουμε το equalizer για να κόψουμε χαμηλές συχνότητες, ας πούμε, για να αφήσουμε χώρο σε ένα ακουστό όργανο στη μίξη και αντίστοιχα με τη φωνή. Χρησιμοποιήθηκε πολύ λίγο compression, γιατί είναι ζητούμενο να κρατηθούν οι φυσικές δυναμικές όταν μιλάμε για παραδοσιακή μουσική. Και το κυριότερο προσθετικό κομμάτι της mix αφορούσε το reverb, γιατί ηχογραφήσαμε σε ένα σχετικά dry χώρο που ήταν το live room του στούντιο, οπότε προσθέθηκε η τεχνητή αντίχηση. Σε κάθε κομμάτι, δηλαδή, το πιο σύνηθες ήταν να χρησιμοποιήθηκαν 2 reverb, ένα με μικρό decay time και ένα με λίγο μεγαλύτερο. Στο mastering τώρα έγινε ένα γυάλισμα με κάποια clicks που μπορεί να είχαν ξεφύγει και με compression και limiting έφτασε η ένταση εκεί που θέλει η εκάστοτε πλατφόρμα να παραδοθεί, δηλαδή συγκεκριμένα κάποια από τα σχήματα θέλουν να ανεβάσουν το κομμάτι στο YouTube, οπότε το mastering έγινε στα -14 LUFS. Ένα σημαντικό μετρητικό επίσης είναι, βέβαια πάντα πρέπει να εμπιστευόμαστε στα αυτιά μας, είναι το peak to loudness, που ουσιαστικά μετράει την απόσταση της μέσης έντασης με το peak. Οπότε όταν έχουμε νούμερα κοντά από τα 5 έως 10 σημαίνει ότι έχουμε κάτι το οποίο είναι αρκετά compressed, ενώ από τα 10 έως τα 15 κάτι το οποίο έχει περισσότερες φυσικές δυναμικές είναι λιγότερο compressed. Για το συγκεκριμένο είδος θέλουμε να είμαστε κοντά στα νούμερα 10 με 15. Κάνοντας μία αποτίμηση του τελικού αποτελέσματος,
Πρώτα από τη μεριά τη δικιά μου και αρκετοί συνάδελφοι πολίτες συμμερίστηκαν κάποια προβλήματα που εντόπισα. Αρχικά θέλω να πω ότι υποτίμησε στην αρχή το χρόνο που θα χρειαζόταν για να συμφωνήσουμε με τους μουσικούς να έρθουν, παρόλο που οι περισσότεροι στην αρχή ήταν θετικά προσκύμενοι. Είχαμε το πρόβλημα του προγραμματισμού, διότι έπρεπε να ήμουν διαθέσιμος εγώ, διαθέσιμο το στούντιο και σχήματα που έχουν, ας πούμε, 3 άτομα, είναι μεγάλες πιθανότητες να έχουμε κλείσει μια ημερομηνία και κάποιος από αυτούς να χρειαστεί να ακυρώσει. Οπότε, άμα ξανά έκανα το πρώτο την αρχή, σίγουρα θα φρόντιζα ήδη από το πρώτο εξάμηνο, ξέροντας τι είναι αυτό που θέλω να κάνω, να έχω κανονίσει ημερομηνίες και backup σχέδιο σε περίπτωση που κάτι πάει στραβά. Δηλαδή, υπήρχαν επικοινωνίες και με άλλα 2-3 σχήματα, τα οποία δεν προλάβανε να έρθουν. Όσο αφορά στο τεχνικό κομμάτι, το σημαντικότερο πρόβλημα που είχα στις στιχογραφίες ήταν ότι, εντάξει, κάποια από τα παιδιά που ήρθαν να παίξουν είναι ερασιτέχνη μουσική, που σημαίνει ότι δεν έχουν τα καλύτερα όργανα. Οπότε είχαμε κάποια θέματα όπως κιθάρες που έτριζαν, δηλαδή το κλαρίνο έχανε αέρα, είχαμε βάλει ταινία, κάναμε τέτοιες πατέντες που, σε μια επαγγελματική κατάσταση είναι ευνόητο ότι δεν είναι το καλύτερο. Οπότε αυτό θα μπορούσε να έχει λυθεί εύκολα. Θα μπορούσα να ρωτήσω, τα παιδιά, στείλτε μου ένα βίντεο με το κινητό σας να ακούσω το όργανο. Πόσο καλό είναι, και μετά μπορούσε να γίνει μια συμφωνία με ένα κατάστημα, ας πούμε, που νοικιάζει, για να πούμε θα κάνουμε κάποια διαφήμιση, κάτι τέτοιο, και να έρθει ένα καλό όργανο, να το δανειστούμε για μια μέρα, να γράψουμε αυτό. Αυτό θα ήταν η καλύτερη λύση. Και ένα άλλο μικρό πρόβλημα ήταν σε κάποια σημεία. Είπα πριν ότι αναπόφευκτα θα έχουμε κάποιο leak ανάμεσα στις πηγές. Ίσως σε κάποιες, όπως όταν είχαμε ένα όργανο χαμηλής δυναμικής όπως το βιολί και απέναντι το κλαρίνο, ήταν αρκετά υψηλά στο ίδιο track μαζί, που μας έβαινε τα χέρια περισσότερο, δηλαδή, από όσο θα θέλαμε μετά στη μίξη. Τώρα, από τους μουσικούς η ανταπόκριση ήταν θετική, μπορώ να πω, και οι περισσότεροι, το θετικότερο στοιχείο ήταν ότι θέλανε να ξαναέρθουν, λέγανε ότι, ήταν ωραία, μπορούμε να ξανακάνουμε. Κρατάω αυτό που μου είπε ο Μίμης που έπαιξε μπουζούκι στα 2 κομμάτια, ο οποίος δεν είχε ξαναβρεθεί στο στούντιο, είχε παίξει live, μου είπε χαρακτηριστικά ότι εδώ άκουσα το όργανο όπως είναι. Και αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό να νιώθει άνετα ο μουσικός με αυτό που ακούει. Και είναι και ζητούμενο, και μάλιστα στο σημείο πριν που έλεγα για τα σημεία κλειδιά, ξέχασα να πω ότι πάντα πριν αρχίσει το ρεκ, φωνάζουμε τους μουσικούς και τους λέμε να ακούσουν και να μας πούνε να πάνε ικανοποιημένοι, γιατί είναι αυτοί που ξέρουν καλύτερα από όλοι στο δικό τους όργανο και μπορούν να μας καθοδηγήσουν για τις τελικές διορθώσεις. Όσον αφορά τους ακροατές, σε φίλους που έδειξα τα κομμάτια, φάνηκε να τους αρέσει. Εδώ από το κοινό, καθώς έπαιζαν τα κομμάτια, είδα κινήσεις με το κεφάλι και με τα πόδια, οπότε νομίζω είμαστε σε καλό δρόμο, αρέσανε και σε εσάς. Κλείνοντας, ως μελλοντική εξέλιξη με 2 γιώτα, κύριε Φοδρού, λυπάμαι πολύ. Η αρχική ιδέα ήταν τα κομμάτια να είναι σε ένα τύπου EP album. Το θέμα είναι ότι επειδή είναι σε διαφορετικό επίπεδο οι μπάντες, αντικειμενικά, κάτι τέτοιο δεν θα σύμφερε ούτε τους μεν, τους δε, που ήταν, ας πούμε, σε ένα σκαλί πιο πάνω, σε ένα σκαλί πιο κάτω. Οπότε, αυτό που σκοπεύω να γίνει είναι να το ονομάσω σαν live session, που θα έχουν ως κοινό σημείο την παραδοσιακή μουσική, να έχουν δηλαδή αυτό το κοινό σημείο, αλλά να μπορούν να έχουν διαφορετικές μπάντες με διαφορετικά όργανα στο μέλλον να συνεχίσουμε τις ηχογραφήσεις. Τέλος, θέλω να πω ότι στο κανάλι μου στο YouTube, tag A23B, υπάρχουν μια σειρά βίντεο στην οποία υπάρχουν footage της ηχογραφήσεις και από τα session της μίξης, για όποιον θέλει να δει περισσότερο υλικό. Και νομίζω ότι ευχαριστώ για τον χρόνο σας.